Λοιπόν, θα πάμε σε ένα πολύ σύντομο διάλειμμα για διαφημίσεις. Και όταν θα επιστρέψουμε, θα σας πούμε πώς μπορείτε να κάψετε, να πνίξετε, να χτυπήσετε με σφυρί, να γδάρετε με καρφιά το κινητό σας ή το iPad σας. Δεν έχω τρελαθεί, δεν έχω πάρει παράκρουση από το άγχος και από αυτά. Αλήθεια σας λέμε, θα το κάνετε, θα τα κάνετε όλα αυτά χωρίς να πάθει τίποτα, ούτε γκρατζουνιά και η συσκευή σας ηλεκτρονική. Σε πολύ λίγα λεπτά και πάλι κοντά σας. Λοιπόν, σας είπαμε και πριν τις διαφημίσεις ότι θα χαράξουμε, θα κοπανίσουμε κάτω, θα σπάσουμε με σφυριά, θα βρέξουμε, θα βάλουμε φωτιά να κάψουμε ηλεκτρονικές συσκευές, τηλέφωνα και iPad. Και ειδού η απόδειξη. Το κάνουμε ήδη δηλαδή. Τι ακριβώς κάνουμε? Καλή σας μέρα, κύριε Σταθάκη. Ο κύριος Σταθάκος, ο κύριος Λεωνίδας Σταθάκος, είναι ο άνθρωπος ο οποίος θα μας πει τι γίνεται, τι έχετε χρησιμοποιήσει και έχετε κάνει όλα αυτά με τέτοια προστασία. Καταρχήν να σας ευχηθώ καλή τηλεοπτική χρονιά, πάντα με επιτυχίες. Να είμαστε κι εμείς έτσι. Και εσάς δεν φαντάζομαι ότι μπορούμε να θωρακίσουμε και ανθρώπους ακόμα. Γιατί να το κάνετε και αυτό? Αυτό στο μέλλον κυρίως στην ιατρική μπράβο. επιστήμη, όχι σε εμάς. Αυτή τη στιγμή σας έκανε μια επίδειξη τι μπορεί να κάνει το μοναδικό υλικό που εισάγει η εταιρεία μας στην Ελλάδα. Έτσι, ένα από αυτά που μπορεί να κάνει, όπως είδατε, είναι η αντισυγκράτηση προστασία. Εδώ το συγκρίνουμε με μια μεμβράνη, έτσι, που ουσιαστικά είναι η μόνη προστασία που μπορούμε να έχουμε στις ηλεκτρονικές μας συσκευές. Όπως βλέπετε, έχει καταστραφεί τελείως. Και το άλλο. Και όπως βλέπετε εδώ. Κανονικά δεν έπαθε τίποτα το απολύτως το τίποτα. iPad. Αυτό ακριβώς είναι και η διαφοροποίησή μας. Μπορείτε δηλαδή να το χτυπήσετε και με το. Θα σας προκαλούσα να το κάνετε εσείς. Και βέβαια θα το κάνω εγώ αστεία. Έχω τέτοια χαρά και δεν θα μπορέσω. Το κοπηδί. Ναι, ό,τι θέλετε. Δεν πιάνει τίποτα πράγματι. Δεν χαράζει ούτε για πλάκα. Καταρχήν πρέπει να ενημερώσουμε ότι γιατί αυτό θα είναι η επόμενη ερώτηση. Τι επίπτωση θα έχει το υλικό το συγκεκριμένο, που είναι υλικό, θέλω να το διευκρινίσω. Δεν είναι μεμβράνη, μην μπερδευτεί ο κόσμος. Είναι υλικό, είναι η κατεργασία που γίνεται από επαγγελματίες. Όσο και να το χαράζεις, δεν χαράζει. Είναι αυτό. Λοιπόν, αυτά τα δύο κινητά, το ένα έχει την προστασία, είναι αυτό το μαύρο, το πράσινο δεν την έχει την προστασία. Για να απαντήσουμε λοιπόν στους τηλεθεατές, αν έχουμε κάποια επίπτωση στη λειτουργία του κινητού. Έχουμε. Καμία απολύτως. Και κυρίως οι επιπτώσεις που βρίσκονται, που έγκυται, αν το touch του συνεχίζει να δουλεύει κανονικά. Μπράβο. Έτσι. Χαλάει δηλαδή η touch οθόνη εν ολίγης. Συγγνώμη, το ανοίξατε με το κλειδί? Για να δω. Να σας το δείξω εγώ, να σας δείτε το κωδικό μου. Ναι, βεβαίως. Σωστό και αυτό. Λοιπόν, το βλέπει όλη η Ελλάδα τώρα, έτσι. Όπως βλέπετε, λοιπόν, λειτουργεί κανονικά και δέχεται τις εντολές με ένα απλό κλειδί. Κανονικά. Παίρνουμε λοιπόν το κλειδί και μπαίνουμε στο ίντερνετ, για παράδειγμα. Και μπήκε. Κανονικά. Ανοίγουμε πληκτρολόγιο, ανοίγει πληκτρολόγιο. Γράφει. Κανονικά. Δεν παθαίνει τίποτα η οθόνη. Απολύτως τίποτα. Φανταστείτε, αυτή είναι η ίδια. Το βάζουμε και φωτιά. Αυτό δεν θέλαμε να κάνουμε υπερβολές, αλλά αφού μας προκαλείτε, μπορούμε να το κάνουμε και αυτό. Δεν παθαίνει τίποτα. Θα το δούμε τώρα μόλις τελειώσουμε. Και άμα το δούμε να καίγεται. Θέλετε να το πιάσετε? Δεν να δούμε αν. Όχι, εδώ που έχουμε κάψει, να δούμε αν καίει πραγματικά. Δεν καίει. Άρα το έχουμε επιβάλει αρκετή μεγάλη θερμοκρασία, έτσι. Ναι. Ωραία. Συγγνώμη, αλλά καίει. Να το δούμε λιγάκι και να το καθαρίσουμε. Με το δεν παθαίνει τίποτα οποιοδήποτε τηλέφωνο? Οποιοδήποτε έχει την κατεργασία τη συγκεκριμένη. Δεν έπαθε τίποτα. Εκτός αυτού, να δούμε ότι δουλεύει κανονικότατα. Λοιπόν, ότι δεν έχει καμία επίπτωση. Είναι παγκόσμια πατέντα αυτή? Αυτή πραγματικά είναι παγκόσμια πατέντα. Προέκυψε στα χέρια τα δικά μας. Το υλικό φυσικά είναι αμερικάνικο. Τα συγχαρητήριά μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαστε καλά. Έτσι, με τέτοιες ιδέες θα πάμε μπροστά. Σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ και δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Έχουμε και άλλες εφαρμογές που μπορούμε να κάνουμε. Θα ξαναρθείτε λοιπόν. Ωραία. Σας ευχαριστούμε. Δεσμευόσαστε, φαντάζομαι. Δεν το συζητάμε. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Εδώ θα κάνουμε το στούντιο αδιάβροχο και μετά θα θωρακιστούμε και